Ωραίο. Ωραίο, ωραίο. Παίζει καλά. Ναι. Να σου αγάψω λίγο φλάσ. Μπράβο, ναι. Λίγο φλάσ. Ανάβω και αυτά, θέλεις. Ναι, ναι. Για κοίτα τώρα. Οι άλλες είναι μπλε. Ναι, ναι, ναι. Αυτό νύχτα με αυτό πάω νύχτα. Με αυτό πάω νύχτα. Ανάβει και αυτό. Αλλάζει χρώμα. Ναι, αλλάζει χρώμα. Ναι. Δουλεύει και εδώ δουλεύει. Μεγάλη σκάλα μικρή. Ωραίο, ωραίο, πολύ ωραίο. Δουλεύει και αυτά, δουλεύει και αλλάζει χρώμα. Ωραίο, ωραίο. Φαίνεται ωραίο νύχτα. Δεν πει κανένα.